Αποστάσεις ασφαλείας. Πάμε να δούμε αυτό το κεφάλαιο που πολύ ζορίζεστε, να τις διαβάσουμε σχεδόν όλες ή τις πιο απαραίτητες. Πάμε να δούμε εδώ την 2. Θα προσπαθήσω να βρω αυτές που τυχαίνουν περισσότερο. Η ελάχιστη απόσταση ασφαλείας που αφήνεται ακολουθώντας κάποιο όχημα αντιστοιχεί στο χρόνο αντιδράσεως επί 2. Απόσταση ασφαλείας, διότι γιατί λέει επί 2. Ο εμπειρικός κανόνας λέει ότι χρειαζόμαστε 2 δευτερόλεπτα, δηλαδή 1 δευτερόλεπτο είναι η αντίδραση και 1 δευτερόλεπτο το φρενάρισμα. Όχι ότι διαρκεί το φρενάρισμα 1 δευτερόλεπτο, ο χρόνος που χρειάζεται να αφήσουμε τον γκάζ και να πατήσουμε το φρένο. 1 λοιπόν είναι η αντίδραση, σηκώνω το πόδι μόλις βλέπω κάτι και φοβάμαι, και 1 δευτερόλεπτο να αρχίσω να πατάω το φρένο. Γι' αυτό λέει είναι επί 2. 1 δευτερόλεπτο η αντίδραση και 1 δευτερόλεπτο το φρενάρισμα. Ξαναλέω, όχι ότι σε 1 δευτερόλεπτο σταματάει το αυτοκίνητο, αλλά είναι αφήνω το πόδι, λέω 1 δευτερόλεπτο, 2 αρχίζω πατάω το φρένο, είναι το δεύτερο δευτερόλεπτο. Η επόμενη, η 3. Η απόσταση ασφαλείας που διατηρείται ακολουθώντας κάποιο όχημα μετρέται σε δευτερόλεπτα. Ναι, σε δευτερόλεπτα το μετράμε. Να μην μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες. Άρα πάμε τώρα εδώ στην 4 και λέει ακολουθώντας κάποιο όχημα πόση απόσταση αφήνεται? 2 δευτερόλεπτα. Αυτό που λέμε ότι 1 δευτερόλεπτο για την αντίδραση και 1 δευτερόλεπτο για να αρχίσουμε να πατάμε το φρένο που λέγαμε προηγουμένως. Κανονικά αυτά τα 2 τα δευτερόλεπτα τα μετράμε 1001, 1002. Πάμε να δούμε. Εάν είστε πολύ προσεκτικός, μηδενίζεται ο χρόνος αντιδράσεως? Όχι, ποτέ δεν μηδενίζεται. Πάντα υπάρχει μία αντίδραση. Απλά κάποιοι είναι πιο γρήγοροι, κάποιοι πιο αργοί. Το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί μεταξύ της στιγμής που αντιλαμβάνεστε κάποιο σήμα και της στιγμής που αποφασίζετε είναι ίσο με 1 δευτερόλεπτο. Αυτό που είπαμε, το 1 δευτερόλεπτο. Πάμε να δούμε. Εδώ, η απόσταση ακινητοποιήσεως αντιστοιχεί, την 8 διαβάσω. Η απόσταση ακινητοποιήσεως αντιστοιχεί στον αριθμό των μέτρων που δίνησε το όχημά σας κατά τη διάρκεια των χρόνων αντιδράσεως και πεδίσεως. Ναι, έτσι είναι, αυτά τα 2. Πάμε πάλι από την αρχή να δούμε λίγο τώρα εδώ τη 10. Ποια απόσταση έχετε υποχρέωση να αφήνετε από προπορευόμενο όχημα? Τόση ώστε να εξασφαλίζετε σε κάθε περίπτωση η έγκυρα κινητοποίηση του οχήματός σας για να αποφύγετε τη σύγκρουση. Δεν είναι 5 μέτρα, δεν είναι κάποια μέτρα στάνταρ. Μπορούμε να βρούμε στάνταρ αν ξέρουμε και με πόσο τρέχουμε. Πάμε να δούμε τις πιο δύσκολες, αυτές που μας δυσκολεύουν. Εδώ η 11. Ο χρόνος αντιδράσεως σε ένα απότομο φρενάρισμα είναι 1 δευτερόλεπτο και το όχημά σας κινείται με ταχύτητα 50 χιλιόμετρα. Πόση περίπου απόσταση θα έχετε διανύσει κατά το χρόνο της αντίδρασης? Και η απάντηση σωστή είναι 15 μέτρα. Πώς το βρίσκουμε αυτό? Έχω και άλλο βίντεο που λέω πώς τα βρίσκω. Είναι για τον τροχονόμο και τις αποστάσεις ασφαλείας. Μπορείτε να μπείτε και να το δείτε. Για να το βρω αυτό το 15 κάνω 5-5-25 ή αν θέλω να βρω την αντίδραση 5x3 ίσον 15. Ξαναλέω, μπείτε στο playlist θεωρία και βρείτε το βίντεο για να μπορέσετε να το μάθετε. Αυτό τώρα το βρήκα εγώ. Για να βρω το 15 πήρα το 5 από εδώ και το έκανα με το 3. 5x3. Πάμε παρακάτω. Πάμε εδώ πέρα στη 14. Ταξιδεύετε με 120 χιλιόμετρα. Κάθε δευτερόλεπτο το αυτοκίνητό σας διανύει περίπου απόσταση σε μέτρα ίση με 36 μέτρα. Και αυτό το βρήκε με το 3. 3, 12, 36. Για περισσότερες λεπτομέρειες ξαναλέω. Μπείτε στο κανάλι μου, στο playlist θεωρία. Κάντε εγγραφή, γίνετε μέλος με 2,99 και δείτε το σχετικό βίντεο για να μάθετε πώς το βρίσκουμε. Ταξιδεύετε σε στεγνό δρόμο με ένα καλοσυντηρημένο όχημα με ταχύτητα 90 χιλιόμετρα, εδώ τη 15. Είστε σε επαγρύπνηση και χρειάζεται να φρενάρετε για μια επίκουσα κατάσταση. Δεν μπορείτε να σταματήσετε σε λιγότερο από 81 μέτρα. Πώς το βρήκε? Παίρνουμε το 90 εδώ, 9,981. Να και εδώ η 22 που έλεγα προηγουμένως. Οδηγείτε με 100 χιλιόμετρα πίσω από ένα αυτοκίνητο.
Πώς μπορείτε να διαπιστώσετε εάν τηρείτε την απόσταση ασφαλείας? Η Β είναι η σωστή. Εντοπίζετε ένα σταθερό σημείο από το οποίο το προπορευόμενο αυτοκίνητο διέρχεται και μετράτε 1001, 1002. Το σημείο αυτό επιτρέπεται να το φτάσετε αφού έχει τελειώσει το μέτρημα. Πάμε στη 16. Πλησιάζετε ένα αντίθετα κινούμενο όχημα. Τόσο εσείς όσο και το άλλο όχημα κινείστε με ταχύτητα 90 χιλιόμετρα. Η απόσταση ανάμεσά σας κλείνει με 180. Γιατί 90 ο ένας και 90 ο άλλος, αν συγκρουστείτε, είναι 180 χιλιόμετρα. Ο χρόνος αντιδράσεως είναι 1 δευτερόλεπτο, εδώ 23. Ο χρόνος αντιδράσεώς σας είναι 1 δευτερόλεπτο. Πόσο μήκος θα διανύσει κατά τον εμπειρικό κανόνα το όχημά σας τρέχοντας με ταχύτητα 100 χιλιόμετρα κατά αυτό το χρόνο της αντίδρασης? Για να το βρούμε αυτό, σύμφωνα με τον εμπειρικό κανόνα, παίρνουμε το 10 από το 100 και το πολλαπλασιάζουμε με το 3. Άρα είναι 30. 10 επί 3, 30. Ξαναλέω, μπείτε στο κανάλι, κάντε εγγραφή, γίνετε μέλος με 2,99 και θα το δείτε όλο πιο αναλυτικά. Εδώ, οδηγείτε τη 17. Οδηγείτε και διπλασιάζετε την ταχύτητα του οχήματός σας. Όταν το κάνετε αυτό, η απόσταση κινητοποιήσεως κατά τον εμπειρικό κανόνα θα τετραπλασιαστεί. Εφόσον για την κανονική μας ταχύτητα χρειαζόμαστε 2 δευτερόλεπτα, εάν τρέχουμε 100, μετά πάμε με 200, χρειαζόμαστε 4 δευτερόλεπτα για να αντιδράσουμε και να σταματήσουμε. Πλησιάζεται με ταχύτητα περίπου την 24. Πλησιάζεται με ταχύτητα περίπου 40 χιλιόμετρα μία διασταύρωση που έχει φωτεινή σηματοδότηση. Περίπου 40 μέτρα πριν της γραμμής του στόπ αλλάζει φωτεινή σηματοδότηση από πράσινη σε κίτρινη. Πώς συμπεριφέρεστε? Σταματάτε. Γιατί τρέχεις με 40 και το φανάρι είναι 40 μέτρα. Πόσα μέτρα χρειάζεσαι για να σταματήσεις? Λέω, τρέχω με 40. Πόσα μέτρα κάνει να σταματήσει το αυτοκίνητο? 4-4, 16. Άρα, αφού απέχω 40 μέτρα, πρέπει να σταματήσω. Αυτό είναι το σωστό. Τα έχω όλα στο βίντεο. Να τα δείτε. Όταν οδηγείτε τη νύχτα με ομίχλη και ακολουθείτε ένα άλλο όχημα, θα πρέπει, το σωστό το α είναι, διατηρείτε τόση απόσταση, ώστε να μπορείτε να το αποφύγετε με ασφάλεια αν χρειαστεί. Αν χρειάζεται 100 μέτρα, 100 μέτρα. Και αυτήν εδώ τυχαίνει 26, τυχαίνει πολύ στα τεστάκια. Οδηγείτε νύχτα με φώτα διασταυρώσεως μεσαία σε μια επαρχιακή οδό. Σε πόση απόσταση πρέπει να μπορείτε να σταματήσετε το αργότερο? Όσο και το μήκος της δέσμης των μεσαίων φώτων, δηλαδή στα 40 μέτρα. Εφόσον οδηγώ με τα φώτα διασταυρώσεως που φωτίζουν 40 μέτρα, και εγώ πρέπει να μπορέσω να σταματήσω μέσα σε 40 μέτρα. Όχι, γιατί μετά τα 40 μπορεί να έχει στροφή και εγώ να φύγω ευθείας στη στροφή. Πάμε στην 21. Πώς είναι η απόσταση ακινητοποίησης κατά τον εμπειρικό κανόνα όταν κινείστε με μία ταχύτητα 50 χιλιόμετρα πάνω σε επίπεδο στεγνό οδόστρωμα? 25. Πώς το βρήκα? 5-5-25. Για να δούμε το άλλο. Το 29. Ο χρόνος αντιδράσεως ποικίλει ανάλογα κατευθείαν το γάμα το σωστό τη φυσική σας κατάσταση, κούραση με έφη, άγχος, εκνευρισμός. Πάμε και την 31. Πόσες φορές μεγαλύτερη θα γίνει η απόσταση πεδίσεως, το φρενάρισμα δηλαδή, κάτω από τις ίδιες συνθήκες εάν διπλασιάσετε την ταχύτητα? 4 φορές μεγαλύτερη.